Είμαι ο Νίκος Αβουτζής, End Results Certified Life and Business Coach και εισηγητής του προγράμματος Αλλαγή Συνηθιών, Αλλαγή Ζωής. Το σεμινάριό μας αποτελεί μια μοναδική ευκαιρία για όσους από εσάς επιθυμείτε να κάνετε θετικές αλλαγές στη ζωή σας, είτε προσωπικά είτε επαγγελματικά. Αντιλαμβανόμαστε ότι οι συνήθειες διαμορφώνουν την καθημερινότητά μας και αυτό το σεμινάριο έχει σχεδιαστεί για να σας εμπνεύσει και να σας βοηθήσει να δημιουργήσετε θετικές συνήθειες που θα οδηγήσουν στην επίτευξη των στόχων σας. Στο πλαίσιο αυτού του σεμιναρίου θα εξερευνήσουμε πρακτικές στρατηγικές για την αναγνώριση και την αλλαγή αρνητικών συνηθιών, ενώ θα μοιραστούμε εργαλεία για την εδραίωση θετικών νέων συνηθιών. Επιπλέον, θα εξετάσουμε τη σημασία της συνεχούς βελτίωσης και πώς αυτή μπορεί να επηρεάσει θετικά τόσο την προσωπική όσο και την επαγγελματική σας ζωή. Εάν επιθυμείτε να δημιουργήσετε μια νέα επιτυχημένη πορεία για τον εαυτό σας, αυτό το σεμινάριο είναι για εσάς. Εγγραφείτε τώρα για να ανακαλύψετε το δυναμικό σας και να αρχίσετε το ταξίδι προς μια πιο ικανοποιητική καθημερινότητα. Ευχαριστούμε για το ενδιαφέρον σας και ανυπομονούμε να σας συναντήσουμε στο σεμινάριό μας. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι μαζί προς μια θετική μεταστροφή.